Τώρα θέλει τη λήψη. Το παράθυρο απ' έξω στο ρεστορό. Άνοιξα τον λειτουργό, αυτό ήταν καλύτερη ατμόσφαιρα που είναι στα νερό. Δεν είναι τίποτα, δεν ξέρεις τώρα. Μόλις θα καταπληκτεί. Δεν ξέρω, εγώ φοβάμαι κάνα μπαπ και ή ξεκολλήσει το κινητό ή... Δεν ξεκολλάει μαγάρι, δεν είδες μαρτίνι. Σαν πάγω λίγο ή μου φαίνεται. Νερό είναι. Καλησπέρα Ελλάδα, σου μιλάω λίγο. Let's go. Βιντεάκι βγάζω, Τζόκι. Περπατάμε μόνο 10 λεπτά. Δεν θα ανεβούμε κατάλγα, έχει μονοπάτι φαντάζομαι. Ναι ρε, έχει από τα πλάγια. Γιατί η κατάλγα δεν ανεβαίνεται. Από αριστερά ρε, τρελώσεις ρε μάλλον. Κατάλγα θα λοιπόν. Έχασες άμα πας κατάλκα. Ωχ, το καλύτερο πετάς. Όλο το ζουμάκι. Α, καλά. Σας έπιασε το υψόμετρο, Τζόκι, τι έγινε ρε μαλάκα. Ξερατώ. Περίμενε, κάτσε άρα. Πού είσαι ρε πούστη? Πάμε μαζί τους ρε. Να είμαστε μαζί. I can't believe what we've seen outside. You
Καλά έκανες, Βασίλη. Αν με έδινε κανένα μύθαλο, καμιά φασίδα ρε φίλε, θα λέγαμε. Δεν έχουμε πάει τίποτα από την κουτάρα. Εντάξει, Ναι, μπόμπα. Tactical.